Όχι. Ναι, τραβάω, ξεκινά, Άγγλε. Πάμε στο Άγιον Όρος. Όλο. Πώς πέφτει και τον θα Αν πέσει το κινητό στα αρχίδια, Μάη, πήδα. το κάνεις τώρα κάτω. Ολόκληρη κίνηση κάνεις. Ξεκινάμε. Ναι ρε, φάνηκε. Άγγλε, ρέμψω, Έλα ρε αυτό! Σε γαμώ project X! θα φτιαχτείς. Λοιπόν, Γιάννης Ζεφυρούδας τώρα. Θα του κάνει για μία βασικά. Έλα Γιάννη, και αυτή που λέμε ρε. Ναι ρε Γιάννη. Θα του βγει και αυτή να. Πάει και Γιάννη. Παγουτσίες. Σκάσε ρε. Ναι ρε. Μπω παραπάτσε. Να πέσω κι εγώ με το κινητό. Λοιπόν, τελειώνουμε.